Βρισκόμαστε στη Τζαγκαράδα του Πηλίου, στο δρόμο προς το Μηλοπόταμο, στο αρχοντικό Ήρης, ξενοδοχείο και ξενώνας. Μια πολύ ωραία τοποθεσία, την οποία αξίζει να επισκεφτείτε και στην οποία, σε ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, και στο οποίο τοποθετήσαμε προ 3 ετών ένα σύστημα εξοικονόμησης τιτάν στο τζάκι του σαλονιού του ξενοδοχείου. Εδώ βλέπουμε την είσοδό του. Το ξενοδοχείο έχει καταπληκτική θέα προς τη θάλασσα. Και τώρα θα πάμε στο εσωτερικό να σας δείξουμε τι ακριβώς έχουμε κάνει. Τώρα είμαστε στον εσωτερικό χώρο της σάλας του ξενοδοχείου Ήρης, σαλονιού. Το τζάκι είναι αναμένο. Είναι ένας χώρος 250 τετραγωνικά που μέσω της εσωτερικής σκάλας οδηγεί και σε άλλα 50 τετραγωνικά διαδρόμων στους δύο με πάνω ρόχους, τους οποίους ζεσταίνει αποτελεσματικά για τρίτο φέτος χειμώνα. Το συγκεκριμένο τζάκι που βλέπετε, το οποίο, όπως είπαμε, κατασκευάστηκε πριν από εμάς, βελτιώθηκε, τροποποιήθηκε, τοποθετήθηκε το σύστημα Τιτάν πριν από... Το ηλεκτρονικό σύστημα ελέγχου αυτή τη στιγμή κρατάει τη θερμοκρασία στους 130-131 βαθμούς και το συγκεκριμένο τζάκι ήταν ένα ανοιχτό μαντεμένιο 90 εκατοστών, στο οποίο τοποθετήθηκε πόρτα με διπλή στεγανοποίηση στην κάσα και στο τζαμλίκι της κάσας, στην οποία υπάρχουν 3 ρυθμίσεις αέρα. Υπάρχει μία κεντρική ρύθμιση η οποία αυξάνει την ένταση της φλόγας για το ξεκίνημα της καύσης. Υπάρχει μία δεύτερη ρύθμιση η οποία οδηγεί αέρα για το καθάρισμα των τζαμιών και υπάρχει και μία τρίτη ρύθμιση η οποία οδηγεί αέρα στον εσωτερικό εναλλάκτη όπου γίνεται τριτογενής καύση. Έτσι έχουμε μια πλήρη καύση κατά το δυνατόν, χωρίς να έχουμε άκαυστα καυσαέρια, που σημαίνει μεγαλύτερη απόδοση, μεγαλύτερη εκμετάλλευση της ικανότητας των ξύλων. Αυτή τη στιγμή μας δείχνει το ηλεκτρονικό σύστημα 140 βαθμούς, 141, και αυτό μάλλον γιατί αφήσαμε ανοιχτό το σύστημα της έναρξης. Λειτουργεί αυτή τη στιγμή μόνο με τον αέρα της μετάκαυσης που περνάει μέσα από τον εναλλάκτη και βλέπουμε ότι ο ρευστός αέρας βγαίνει από αεραγωγούς, βρίσκονται στην οροφή, συγκεκριμένα την πρώτη χρονιά που το τοποθετήθηκε, με μείον 5 βαθμούς θερμοκρασία, ανάβανε το καλοριφέρ για μισή ώρα το πρωί, προκειμένου να μην έρχονται πολύ πρωί να ανάψουν το τζάκι, και όλη την υπόλοιπη ημέρα ο χώρος αυτός των 300 τετραγωνικών καλύπτονταν από το συγκεκριμένο τζάκι.